Είμαι τρομερά ενθουσιασμένη να τα δούμε όλα μαζί. Είναι τόσο ωραία πράγματα! Θα ξεκινήσω με το απόλυτο καλοκαιρινό φόρεμα, το οποίο είναι, παιδιά, αυτό εδώ το μάξι. Τι ωραία χρώματα, παιδιά, είναι πραγματικά λευκό και γαλάζιο, ακριβώς ό,τι πρέπει για το ελληνικό καλοκαίρι. Μ' αρέσει που εδώ πέρα είναι κάπως σαν 3/4, οπότε θα κάνει έτσι και αυτό εδώ πέρα το μικρό βολανάκι. Και είναι πάρα πολύ όμορφη, παιδιά. Τι ωραία ποιότητα. Γνωρίζω την εταιρεία πάρα πολλά χρόνια, οπότε αυτή τη στιγμή είμαι τρομερά χαρούμενη που έχω στα χέρια μου τα ρούχα τους. Θέλω να δούμε λίγο το μάκρο του, παιδιά. Φτάνει μέχρι πάρα πολύ κάτω. Οπότε, ειδικά για το καλοκαίρι, για μια έξοδο, για ένα ποτό, για μια όμορφη έτσι περίσταση, πιστεύω ότι είναι το ιδανικό. Εγώ και η αγάπη μου για τα μπέζ, παιδιά, πήρα αυτό εδώ πέρα το σετ. Το οποίο είναι με αυτήν εδώ πέρα την παντελώνα. Κάνει αυτό εδώ πέρα το φανταστικό τελείωμα που είναι κεντητό. Τι όμορφο που είναι αρχικά, έτσι. Πολύ αέρινη, πάρα πολύ βολική. Το μπλουζάκι του, το σετάκι του, το οποίο είναι αυτό εδώ, που επίσης πάνω εδώ στο μανίκι έχει αυτήν εδώ πέρα τη λεπτομέρεια. Πήρα, παιδιά, αυτό το μαύρο κιμονό, γιατί γενικά θα σας πω, το καλοκαίρι μου αρέσει πάρα πολύ να έχω κάτι σε μαύρο, το οποίο όμως να μπορώ να το βάλω είτε σαν σακιτάκι, είτε να μπορώ να το βάλω και σαν μπλουζάκι με μία ζώνη και με ένα ωραίο σορτσάκι από κάτω. Οπότε έχουμε αυτό το πάρα πολύ απλό κιμονό. Δηλαδή, ακόμα και στην παραλία πολύ ο λόγος, για ένα βραδινό πάρτι ή οτιδήποτε. Γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ το καλοκαίρι τα κιμονό και δεν τους δίνω πάρα πολλές ευκαιρίες. Οπότε νομίζω ότι αυτή τη στιγμή αυτό το μαύρο κιμονό θα πρέπει να του δώσω μια ευκαιρία και να το κάνω ένα ωραίο styling ακόμα και σε μια βραδινή περίπτωση. Πείτε με τρελή, αλλά πήρα το ίδιο μπλουζάκι σε διαφορετικά χρώματα. Αυτό λοιπόν είναι ένα μπέζ που φαίνεται λίγο σαν να είναι λευκό στην κάμερα, αλλά όχι, είναι μπέζ, και το πήρα και σε μαύρο. Και τι είναι λοιπόν, είναι ένα crop μπλουζάκι, το οποίο εντωμεταξύ έχει ένα πολύ περίεργο ύφασμα που είναι σαν να σατενίζει, αλλά δεν σατενίζει ακριβώς. Έχει λοιπόν εδώ πέρα τα λουράκια, οπότε μπορείς να το δέσεις μπροστά στο μπούστο. Το μανικάκι, όπως έχουμε δει, είναι αυτό εδώ πέρα το μανίκι, που εμένα μου αρέσει πολύ γιατί είναι και αεράτο. Το μπεζάκι μου βγάζει έτσι για μια πρωινή βόλτα, το μαύρο εννοείται για μια βραδινή έξοδο. Τελευταίο, αλλά πάρα πολύ αγαπημένο, μην με ρωτάτε γιατί, παιδιά, είμαι τρελή. Αγοράζω από τώρα τζιν για το φθινόπωρο. Είμαι λάτρης του καφέ χρώματος, όπως μπορείτε να δείτε. Οπότε πήρα αυτό εδώ πέρα το τζιν, το οποίο, παιδιά, είναι ό,τι πιο oversized mid-rise barrel. Όσο ξέρετε από τζιν μπορείτε να καταλάβετε τι σημαίνει το barrel, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ το γεγονός ότι είναι όντως τόσο μα τόσο φαρδί από πάνω μέχρι κάτω. Γράψτε μου στα σχόλια γενικά, εάν έχετε αγοράσει ποτέ και εσείς τα δικά σας ρούχα από Παραμπίτα. Να πάτε, παιδιά, να τους ακολουθήσετε, γιατί αυτή τη στιγμή έχουν και κάτι εκπτώσεις οι οποίες είναι μούρλια, φανταστικές. Να πάτε να βρείτε τα αγαπημένα σας κομμάτια. Μείνετε συντονισμένοι για το part 2, το οποίο θα είναι το try-on haul. Και ουσιαστικά εμένα να προσπαθώ να συνδυάσω τα φανταστικά αυτά ρούχα το ένα με το άλλο για να βρω πολύ όμορφους συνδυασμούς. Οπότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!